Στο νεαρό ζευγάρι της ταινίας, ναι. Ναι. Όλο το σκηνικό γύρω από το ζευγάρι ήταν πώς βιώνουν οι νέοι άνθρωποι τον έρωτα. Με όλη την ταχύτητα, με όλη την ορμή, με όλο τον αυθορμητισμό και με όλη την αφέλεια. Όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά που συνοδεύουν ένα νέο έρωτα. Και ένα τόσο δυνατό και τόσο αυθόρμητο και τόσο αληθινό έρωτα. Αγνό έρωτα. Ακριβώς αυτό. Γεια σας. Ορίστε. Δεν έγραψα μια ταινία προκειμένου να στείλω μηνύματα. Νομίζω ότι έγραψα μια ιστορία για τον έρωτα, για την αγάπη, σε μια πολύ σκληρή πραγματικότητα. Το πλαίσιο είναι η ταινία. Φυσικά επικεντρώνομαι στην αγάπη. Και ο λόγος είναι ότι